Βγάζω έρπιτα συχνά. Τι μπορώ να κάνω? Ο έρπιτας οφείλεται σε ιό. Είναι ο ιός του απλού έρπιτα τύπου 1 και τύπου 2. Ο τύπου 1 συνήθως βγαίνει στα χείλη μας, ο τύπου 2 στα γεννητικά όργανα. Με τις ερωτικές επαφές όμως μπορεί και ο τύπου 1 να βγει στα γεννητικά όργανα και ο τύπου 2 στα χείλη ή και σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του δέρματος κολλήσουμε. Γιατί όμως από τη στιγμή που κολλήσουμε μια φορά ξαναβγάζουμε? Ξαναβγάζουμε γιατί δεν υπάρχει κάποιο φάρμακο να σκοτώνει τον ιό. Τα υπάρχοντα αντιϊκά φάρμακα είναι ιοστατικά. Σταματάνε απλά την ανάπτυξη του ιού και περιορίζουν τα συμπτώματα. Δεν είναι ιοκτώνα. Ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες όμως που ενεργοποιούν τον ιό και ξανακάνουμε υποτροπή και ξαναβγάζουμε έρπιτα? Αυτοί οι παράγοντες είναι συγκεκριμένοι. Γενικά είναι η πτώση του αμυντικού μας συστήματος για οποιοδήποτε λόγο, είτε γιατί είμαστε αγχωμένοι, στρεσαρισμένοι, είτε γιατί περνάμε κάποια ασθένεια, κάποια λίμωξη, κάποια ίωση, ή έχουμε κάποιο σοβαρότερο πρόβλημα υγείας, ή λαμβάνουμε μια αγωγή ανοσοκατασταλτική που ελαττώνει την άμυνά μας. Επίσης, στις γυναίκες είναι και η εμμυνοζρύση, η περίοδος. Επειδή όμως κάποιος, ειδικά στην περίπτωση του έρπιτα των γεννητικών οργάνων, είναι σεξουαλικά ανενεργός για μεγάλο χρονικό διάστημα όταν κάνει ένα επεισόδιο, για 15 με 20 μέρες περίπου, και αυτό γιατί τόσο έχει συμπτώματα και απ' την άλλη μπορεί να κολλήσει με μια επαφή στον ερωτικό του σύντροφο, έχει οριστεί ότι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και συχνών υποτροπών είναι ο αριθμός 6 ετησίως, δηλαδή αν κάνω 6 επεισόδια έρπιτα ετησίως, είναι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και κάτι πρέπει να κάνω. Τι μπορώ να κάνω σε αυτή την περίπτωση, ούτως ώστε να μην βγάζω έρπιτα? Το μόνο το οποίο είναι επιστημονικά αποδεκτό είναι η λεγόμενη κατασταλτική θεραπεία. Δηλαδή, λαμβάνω ένα χαπάκι αντιϊκό κάθε μέρα για εβδομάδες, μήνες ή και για λίγα χρόνια, ούτως ώστε αυτό το χρονικό διάστημα να μην βγάζω έρπιτα. Όταν σταματήσω, βέβαια, μπορεί να ξανακάνω ένα επεισόδιο. Από εκεί και πέρα, σίγουρα βοηθάει ένα καλό αμυντικό σύστημα, το οποίο ευνοείται από έναν καλό τρόπο ζωής, με άθληση, με ελάττωση του καπνίσματος, με σωστή διατροφή. Και κάποιοι, μια μερίδα ασθενών, αναφέρουν ότι τους έχει βοηθήσει και η λήψη λυσίνης, κάτι το οποίο όμως δεν έχει αποδειχθεί σε πάρα πολλές μελέτες, οπότε δεν μπορούμε να το προτείνουμε με ασφάλεια. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος έχει βιόφιλος, μπορεί να λαμβάνει λυσίνη, ένα μινοξίδιο σε μια χαμηλή δόση ημερησίως. Επομένως, η απάντηση είναι κατασταλτική θεραπεία, η λήψη δηλαδή ενός χαπιού αντιϊκού για τον έρπιτα, σε καθημερινή βάση για χρονικό διάστημα μεγάλο όμως. Τώρα, ξέρετε.